Άλλη μια αποκάλυψη σοκ στη Ρόδο. Η ομάδα του Αδέσποτο.gr ανακάλυψε σκυλιά φαντάσματα. Όλα τους κυνηγόσκυλα που οι ιδιοκτήτες, κυνηγοί τους φυσικά, τα έχουν εγκαταλελειμμένα στη μέση του πουθενά σε δημόσιους χώρους. Δεμένα με αλυσίδες ή σε κλούβες, τα ζώα αυτά δεν έχουν νερό, πίνουν μόνο από βρώμικους κουβάδες, ζουν με τις ακαθαρσίες τους και το κυριότερο, χωρίς ανθρώπινη επαφή. Η κατάσταση αυτή αποτελεί παραβίαση του νόμου 3170/2003 για τη διατήρηση των οικόσιτων ζώων, αλλά κυρίως για άλλη μία φορά αποκαλύπτεται το πώς συμπεριφέρονται οι κυνηγοί στα κυνηγόσκυλά τους. Γίνεται σαφές ότι δεν τα θεωρούν κατοικίδια και γι' αυτό δεν τα διατηρούν στα σπίτια τους, αλλά σε βουνά και χωράφια. Στην περιοχή Κοσκινού, από όπου ξεκινήσαμε την έρευνά μας, βρήκαμε πάρα πολλά σκυλιά μέσα σε μία μόλις ώρα. Τα δύο πρώτα σκυλιά που εντοπίσαμε ήταν δεμένα πατώντας σε χώματα γεμάτα καθαρσίες και το καταφύγιό τους ήταν κάτι ξύλινα παλιά σπιτάκια. Πιο πάνω τα σκυλιά ήταν ακόμα περισσότερα, 3 ή και 4 σκυλιά σε κάθε κλουβί, ασπρόμαυρα σέτερ και πόιντερ και 2 δεμένα ημίωμα κυνηγόσκυλα. Κανένα στοιχείο για το ποιος είναι ιδιοκτήτης του χώρου και των σκυλιών.